Το είδος της ποίησης που λέγεται blackout είναι αυτό που λέει η λέξη καθεαυτή. Παίρνεις στο χέρι ένα μαρκαδόρο και ένα τμήμα εφημερίδας ή περιοδικού. Αναζητάς τις λέξεις με τις οποίες θέλεις να δημιουργήσεις. Τις μαρκάρεις με το μαύρο μαρκαδόρο. Το υπόλοιπο κείμενο το διαγράφεις με το μαύρο μαρκαδόρο, εξού και blackout, εξαλείφεις λέξεις και εικόνες που τις βρίσκεις περιττές. Επικεντρώνεσαι στην αναδιάταξη των λέξεων που έχεις μαρκάρει για να κρατήσεις και με αυτόν τον τρόπο δημιουργείς το δικό σου διαφορετικό προσωπικό νόημα και ενδεχομένως το μήνυμα που θες να περάσεις. Και αυτό καταφέρνεις, να επινοήσεις ένα εντελώς νέο κείμενο από αυτό που δημοσιεύτηκε στο παρελθόν. Δεν είναι απαραίτητο να διαβάσεις ολόκληρο το άρθρο για να ξεκινήσεις τη διαδικασία της διαγραφής. Η ιδέα είναι να δημιουργηθεί ένα εντελώς νέο κείμενο, γραπτό ή ποίημα. Το ποίημα μπορεί να διαβαστεί από τα αριστερά προς τα δεξιά ή από πάνω προς τα κάτω και έτσι ανοίγονται νέες ερμηνείες για τον αναγνώστη. Η αισθητική αποτύπωση των ποιημάτων blackout θυμίζει κρυφά μηνύματα, τα οποία πρέπει να αποκωδικοποιήσεις. Και ο καθένας τα αποκωδικοποιεί με το δικό του τρόπο. Τώρα ήρθε η σειρά του. Αυτό βάλει ένα κύκλο.